είδα έτσι λίγο, πάλι θέλω να προτρέχω και ξαναλέω ρε παιδιά, που είδαμε στα φιλικά και μόνο και τα φιλικά είναι και περίοδος να πούμε σημαντικό ότι είναι και περίοδος στην οποία κινηθούνται διπλές προπονήσεις, είναι περίοδος στην οποία βάρε τα πολλά τα πόθηκια, έντζεν και 100% ας πούμε, δεν αντικατοπτρίζουν 100% την πραγματικότητα τα φιλικά εν καιρό προετοιμασίας, αλλά εκείνο είδαμε και σχολιάζουμε. Είδα τον να έχει λίγο θέμα με το σκοράρισμα, δηλαδή δεν είναι ότι είναι όσο εκτελεστής ας πούμε από όσον είδα. Φίλε, ο συγκεκριμένος ο πρόεδρος είπε μας ότι μίλαμε μαζί του Χριστούγεννα. Άρα ο πρόεδρος δεν πέθεις μαζί μου ρε φίλε. Μιλάμε μαζί του Χριστούγεννα, μαζί του Χριστούγεννα, πριν να τον έβριπε μας στο Λονδίνο συγκεκριμένα. Μα που ήταν το δώμα ήταν. Τούτος είχε κάνει break ρε φίλε. Είπε μας ο πρόεδρος ότι είχε κουραστεί ταχά, που τα συνεχόμενα χρόνια προπονητικής παρουσίας και είχε κάνει break του χρόνου και τάχα ζήτησε του ο Κίρτζης να πιάει την ομάδα το Γενάρη, αλλά τότε που την έπιανε ο Μάρτσιν βασικά, αλλά είπεν του όχι, θέλω να ξεκουραστώ και να την πιάω πάλι καλοκαίρι. Έτσι, για τον πρόεδρο. Αν θέλεις πιστεύω. Γεια σου κότσο μου. Γεια σου ρε φίλε. Δεν μου γίνεται, πώς πάμε. Είμαστε καλά ρε φίλε, εσύ. Καλά. Έχει καιρό να τα πούμε, να. Ναι ρε φίλε, εντάξει, σιγά σιγά στρεφόμαστε πίσω στην κανονικότητα, επιστρέφουν και οι μάπες, είδαμε και τα Euro μας και τώρα πάμε στα σοβαρά τα παιχνίδια. Έκαναμε τις διακοπές μας άλλο, ό,τι ήταν να κάνουμε. Εντάξει φίλε, κάποιοι έχουν κομμά, κάποιοι παίζουν ευρωπαϊκά δυστυχώς. Κάποιοι έχουν κομμά ακριβώς, όπως το είπες. Αλλά εντάξει, θα συζητήσουμε σήμερα γενικά για την επικαιρότητα, να δούμε τα μεταγραφές προκύπτουν. Άλλη εβδομάδα έχουμε ευρωπαϊκά. Δεν κάνω λάθος. Παίζει το ΑΠΟΕΛ την Τρίτη και οι άλλες τρεις την Πέμπτη. Και εγώ έτσι νομίζω ότι ναι. Έτσι είναι. Τώρα να δούμε και λίγο το πρόγραμμα. Έλεξε λίγο το πρόγραμμα. Όπως είπες ρε φίλε, να πιάμε να δούμε έτσι λίγο τις μεταγραφές των ομάδων μας κυρίως και εντάξει, θέλουμε να δούμε και λίγο άλλες ομάδες και να μιλήσουμε και λίγο εντάξει, για το ΑΠΟΕΛ έρχεται με εμάς στην Τρίτη, το πρώτο παιχνίδι της χρονιάς, της νέας σεζόν, της νέας ποδοσφαιρικής χρονιάς εννοώ, και να τα δούμε έτσι λίγο πιο λεπτομεριακά. Λοιπόν, το ΑΠΟΕΛ παίζει ώρα 8 την Τρίτη, η Ομόνια 7.30 την Πέμπτη, η Πάφος η ώρα 8 την Πέμπτη. Όχι, ώρα 7 με τη Ζαλγκύρη στη Λιθουανική, η Ομόνια με την Τορπέδο, Τορπέδο Κουταΐσι, την ομάδα που έχει Γεωργία. Αλλά ναι, όχι, η ΑΕΚ παίζει ρε, η ΑΕΚ παίζει μετά, ναι, παίζει τριών προκληματικό νομίζω, του conference. Έτσι είναι. Ναι, νομίζω έτσι. Okay. Anyway, μου είδαμε παιχνίδι. Που λες... εντάξει ρε φίλε, ως τώρα στο καλοκαίρι η αλήθεια είχαμε διάφορες κινήσεις, είχαμε μερικά μπαμ, αν μπορούμε να τα ονομάσουμε μπαμ, είχαμε μερικές κινήσεις ερωτηματικά, είδαμε διάφορα. Θα ξεκινήσουμε από η ομάδα σου έτσι να μου πεις λίγο, επειδή εντάξει, το ΑΠΟΕΛ ήταν λίγο πιο ξεκαθαρό πιστεύω το σκηνικό, στο τι έθελε, στο ένταλος ήταν να κινηθεί και στο έντα παίχτες για να φέρει. Θέλω να μου πεις λίγο έτσι λίγο γενικά για τον σχεδιασμό, ένταλος τον είδες και έτσι ως τώρα έτσι μπορεί να τον κρίνεις. Εντάξει, μπορούμε να κρίνουμε κάποιες κινήσεις, δεν ξέρουμε πώς είναι να βγουν. Πώς είναι να βγουν στο χορτάρι, ναι, σωστό. Σαν κινήσεις μπορούμε να σκρίνουμε, αλλά στο χορτάρι μπορούμε να πούμε κάτι. Πέμουν το λίγο να δούμε. Αν κινήσεις και σαν προγραμματισμός, ρε φίλε, εγώ θεωρώ ότι είναι ένας από τους πιο ξεκαθαρούς προγραμματισμούς που έκαμε το ΑΠΟΕΛ. Δηλαδή, που θυμούμαι εγώ, ας πούμε, στις θέσεις ας πούμε, που χρειάζεται ενίσχυση είναι πιάες εκτός που μια θέση θεωρώ εγώ που είναι το center back που για μένα είναι να ήθελα ακόμα ένα center back. Για το ΑΠΟΕΛ, εντάξει, να δούμε λίγο μετά, γιατί είναι και λίγο με τους καταλόγους περίεργα τα πράγματα για μέ. Ναι, εντάξει, δηλαδή στις θέσεις τις οποίες ήθελα να ενισχυθώ, ενισχύθηκα και θεωρώ και σχετικά άμεσα.
Σίγουρα, ας πούμε, εντάξει, να θέλω κάποιοι ποδοσφαιριστές. Ναι. Σίγουρα να θέλω κάποιοι ποδοσφαιριστές, ας πούμε, να κάνουν και προετοιμασία να γίνει. Τούτο να ήταν το ideal, ας πούμε. Αλλά, εντάξει, δεν μπορούμε να τα έχουμε όλα και ξέρουμε ότι κάποιοι ποδοσφαιριστές κλείουν και πιο μετά και είδαμε και τι έγινε και με τον Ελαραμπή. Να τα συζητήσουμε έτσι. Ναι ρε φίλε, έναν όνομα σαν τον Ελαραμπή δύσκολα να έρθει κάνει και προετοιμασία και να κλείσεις και κοντά σου και να ας πούμε... Ναι, σίγουρα, ναι, και φταίω. Ναι, είναι τούτον που λάλλεις. Εγώ θεωρώ μόνο και μόνο να φύγει την Ελλάδα μετά από 5 χρόνια και να μην γυρέψει, επειδή δεν ξέρω τώρα τα προτάσεις είχαν από άλλες ομάδες ή που Ελλάδα για παράδειγμα, μόνο και μόνο να φύγει που μια χώρα που ζούσε 5 χρόνια ήταν μια δύσκολη αποφάση, εγώ υποθέτω. Σίγουρα ήθελε τον χρόνο του να ζήσει τα πράγματα που λαλούμε, ας πούμε. Ναι. Μα ήταν ενώ πήρε ένα μήνα η κουβέντα, ενώ υπήρχαν όντως διαπραγματεύσεις, εντάξει. Το λοιπόν, νομίζω να τα πιάμε λίγο, έτσι έγραψα τα ρε φίλε και σε μια λίστα να τα έχουμε πιο ξεκαθαρά για το ΑΠΟΕΛ να ξεκινήσω λίγο σιγά σιγά. Ναι. Να τα πιάω όχι με τη χρονική σειρά που ήρθαν, να τα πιάω με τις θέσεις λίγο των παιχτών ξεκινώντας από τον τερματοφύλακα που έφεραμε, τον Γκάπριελ Περέιρα, ένας μητσής 22 χρονών, που έπαιζε στην Αθλέτικο που τη Βραζιλία. Είδαμε το ΑΠΟΕΛ τελευταία να φέρνει έτσι παίχτες επένδυση κάπως, ας πούμε, που τη Βραζιλία. Εντάξει, σίγουρα δεν έχω τις οποιασδήποτε πληροφορίες για εκείνον. Ένας νεαρός 22 χρονών, όπως είπα, αρκετά ψηλός, δεν κάνω λάθος, 95. Και ήρθε να πλαισιώσει, ας πούμε, έτσι, την ομάδα, το team των τερματοφυλακών του ΑΠΟΕΛ. Έχουμε τον Μπέλες που είναι ο βασικός μας, ο Χριστοδούλου και ο Κίτος. Και ήρθαν τώρα και τούτος, ας πούμε. Φίλε, για μένα είναι άσκοπη η κίνηση τούτης. Εντάξει, φίλε, εντάξει, εγώ θεωρώ, ρε φίλε, στη θέση του πορτάρι πρέπει τουλάχιστον ρε κουμπάρε τα 2, 3, 4, 5 παιχνίδια που θα παίξει ο Μπέλες να τα πιέει ο Χριστοδούλου, ρε φίλε, και οποιοςδήποτε Κυπρέος και ο Δημητρίου στον Απόλλωνα και δεν μπορεί να λέω, και της Πάφου τώρα που πήγαινε ο Μιχαήλ της Πάφου. Μα νομίζω να τα πιέει, ρε φίλε, νομίζω είναι να τα πιέει. Μα είσαι σίγουρος ρε φίλε, όξα δεν τον έφεραν τώρα. Να το καταλάβω, αν δεν είσαι, ας πούμε, να έφερνες ένα μισή του καταλόγου Β, αφού έχεις τον Χριστοδούλο που έδειξε μια αλφα εικόνα, να πούμε, στο εθνικό. Τέλος πάντων. Και στο Απόλλωνας χρειάστηκε να κληθεί. Εντάξει, να το πούμε και λίγο μετά, γιατί την ενδεκάδα είναι αμφίβολος ο Μπέλετς, ίσως παίξει ο Χριστοδούλου. Εγώ δεν νομίζω ότι να πιάει παιχνίδια από τον Χριστοδούλου τούτος, εκτός και αν, δηλαδή θεωρώ τον έτσι πιο για το μέλλον. Εντάξει, μα για παιχνίδια ο Χριστοδούλου είναι λίγα, να σου λαλούμε για παιχνίδια ο Χριστοδούλου, πόσες φορές να παίξει μες στη χρονιά. Ακριβώς, άρα τούτον όσον αφορά τον τερματοφύλακα. Πάμε λίγο στην άμυνα του ΑΠΟΕΛ. Τα δεδομένα τα οποία είχαμε ήταν ότι έφυγε ο Κρέσπο, ίσως ο πιο καλός και πιο εμπειρός αμυντικός που είχαμε, παρότι δεν έπαιξε πολλά την περασμένη χρονιά. Και έφυγε και ο Γεύτε Βιτάλ. Εντάξει, δηλαδή ήθελες ενισχύσεις στην άμυνα, θεωρώ. Δηλαδή, στην ουσία, στο μόνο που ήσουν full κάπως ήταν το δεξί άκρο της άμυνας με το Τσέπα και το Σουσίτς. Το ΑΠΟΕΛ έφερε τον Ευαγόρα Αντωνίου που την ΑΕΣ, τον Κιντία και Μυρ ή Μέρ, δεν ξέρω πώς προφέρεται, νομίζω είναι Μυρ, τον Βραζιλιάνο τον Μιτσίν των 20 χρονών. Και εν πάση σε τούτον που είπα, ρε φίλε, ότι εγώ προσωπικά να ήθελα ακόμα έναν κεντρικό αμυντικό. Δηλαδή η φάση για βασικός, ας πούμε, αν δεν ήταν βασικός, τουλάχιστον να ήταν ο τρίτος. Δηλαδή αν θα έρθει τον Τβάλι και τον Πέτροβιτς να ήταν πάνω κάτω στο ίδιο επίπεδο. Με εκείνους ξέρω είναι δύσκολο και είναι πάρα πολλά ψηλό το level τους. Δηλαδή να ήθελα κάποιο για τζαμέ. Εντάξει, έχουμε και τον Σιπριάνο, ο οποίος για μένα έδειξε πάρα πολλά θετικά στοιχεία στα φιλικά. Αλλά θεωρώ ότι πρέπει να έχεις ακόμα έναν τζαμέ. Ίσως λίγο ρίσκο, επειδή δεν τον ξαναείδαμε να παίζει ο Σιπριάνο, η αλήθεια να πιάνει λεπτά σημαντικά. Ναι. Μπορεί και εκείνο να το δούμε στο πρώτο ευρωπαϊκό του ΑΠΟΕΛ, γιατί ο Τουάλη είναι αμφίβολος. Δεν ξέρω αν είχαμε κάποια νέα τώρα που μιλούμε, δεν είδα κάτι. Εντάξει, και τον Ευαγόρα Αντωνίου, ο οποίος είναι ένας Κυπρέος και εκείνος έτσι μικρός που την ΑΕΣ και παίξει στον Παναθηναϊκό, στη δεύτερη ομάδα του Παναθηναϊκού από όσον είδα. Φίλε, προσωπικά δεν έχω άποψη. Κάμε μια γεμάτη σεζόν πέρσι με την ΑΕΣ, απλά εντάξει θεωρώ ότι είναι πολλά διαφορετικό, δηλαδή και η πίεση και η ομάδα και ούλα, ας πούμε. Είδαμε και τον Καραμανόλη, για παράδειγμα, πέρσι που δεν έπιασε τόσες πολλές ευκαιρίες. Οπότε, εντάξει,
Προφανώς και για να το πιάνουν κάτι ήταν πάνω του, ας πούμε. Και πίστεψαν τον, απλά εντάξει, δεν έχω εγώ πλήρη εικόνα. Που και αμέσως εντάξει, έχουμε τον Κιντίγια, για τον οποίο ένας ποδοσφαιριστής ο οποίος ήρθε από τη δεύτερη κατηγορία της Ισπανίας. Επικρατεί λίγη μουρμούρα για τον Κιντίγια. Τι? Επικρατεί λίγη μουρμούρα, λέω. Φίλε, εντάξει, μουρμούρα θεωρώ, πώς να το πω, ίσως να λέω άδικο. Παρ' όλα αυτά, επειδή λαλούμε εννοώτες αλήθειες και λαλούμε και την άποψή μας, και εγώ που τα πρώτα φιλικά που είδα, ας πούμε, ο ποδοσφαιριστής με έπεισε. Και για να το πάρω και ένα βήμα παρακάτω να σου εξηγήσω ότι εννοώ, για παράδειγμα, στο πρώτο παιχνίδι του Απόλλωνα προτιμούσα να ξεκινήσει ο Τσεπάκ στο αριστερό. Δεν να σε ρωτήσω τώρα, ναι. Okay. Ναι, παρά Τσίνος. Που Τσίνα που είδα ως τώρα, αλλά θέλω να, πώς να το πω, να βουρήσω και να κρίνω έναν ποδοσφαιριστή ο οποίος μπορεί να μην μπήκε ακόμα ο Τσεπάκ, αν παίζει μαζί με ο Σούσιτς, παίζει ο Τσεπάκ αριστερά ή παίζει ο Σούσιτς αριστερά. Εξαρτάται, ρε φίλ. Με τον πέρσι έπαιζε ο Σούσιτς αριστερά και ο Τσεπάκ δεξιά. Επί... να μπορώ να λέω το σέρβο, ρε. Μιλόγεβιτς ήταν το ανάποδο. Οπότε παίζουν και δύο θεωρητικά, αλλά πέρσι έπαιζε συνήθως ο Τσεπάκ δεξιά και ο Σούσιτς αριστερά. Ναι, ναι. Εντάξει, είπα σου ρε φίλε, θεωρητικά είναι ένας παίχτης κάπως έμπειρος και από εμπειρία από πιο μεγάλα προαθλήματα από την Κύπρο. Στοίχημα του προπονητή, για μένα καθαρό. Ναι, και εγώ θεωρώ ότι είναι ο προπονητής που τον έφερε. Παρ' όλα αυτά, στα πρώτα φιλικά, δεν είδα ούτε το intensity, ας πούμε, δεν είδα ούτε... Είδα κάποια θετικά, ας πούμε, στοιχεία, ενώ είδα ότι είναι καλή παλιά του, ότι τεχνικά είναι καλός, ας πούμε. Αλλά θεωρώ ότι χρειάζεται ακόμα χρόνο στο να προσαρμοστεί και να δούμε κατά πόσο να καταφέρει να προσαρμοστεί και να μπει μέσα στο σύστημα της ομάδας. Ο άλλος αμυντικός, είπαμε, είναι ο νεαρός, ο Μυρ, και ο στην Κορίνθιας, 20 χρονών, και ο Βραζιλιάνος. Ελπίζουμε να μας κοίσαν τον γεύτο και καλύτερος, αλλά και εκείνος, από ό,τι καταλάβω, είναι καθόλου έτοιμος. Δεν έπιασε ούτε πάρα πολύ χρόνο στα φιλικά. Εντάξει, και εκείνος έδειξε κάποια θετικά στοιχεία σε κάποια φιλικά που τον είδα. Έχει, ξέρω εγώ, μέλλον θεωρητικά. Αρέσκουν μου εμένα προσωπικά. Είχαμε το γεύτε. Τι? Να φύγει κι άλλος γεύτε. Δύσκολο. Να δούμε ρε φίλ. Να δούμε. Ο γεύτε ήταν μεγάλο λαχείο ρε φίλε και λάλλον και πέρσι ότι το ότι έμεινες και ευασίστηκες πάνω στο γεύτε σαν αριστερό μπακ επειδή ουσιαστικά του τον έκαμες και ευκήγες σου ήταν πολλά τυχερός που τον το πράγμα. Δηλαδή μπορεί να με σου βγει πολλά εύκολα, ένας μητσής 18 χρόνων η Βραζιλία πρώτη φορά έπαιζε. Εν και θεωρώ ότι βασιστήκαν πάνω του, απλά θεωρώ ότι ευκήγεν τους απλά. Δεν θεωρώ δηλαδή ότι έφεραν τον γεύτε και σκεφτούνταν το έτσι να... Τάχα εννοείς ότι έφεραν τον ευκήγεν τους και μετά έκαν τον, τάχα και... Εντάξει, να δείξεις και τούτος τώρα, σίγουρα χρειάζονται καιρό και η δική μεταχείριση του Δημητσίου έρχονται από τη Βραζιλία, έρχονται από άλλα... έρχονται με άλλο mindset που άλλες... Ναι, και ακριβώς ο γεύτη ήταν η εξαίρεση στον κανόνα. Ναι, αλλά ο γεύτη να θυμάσαι καλά, ρε φίλε, πήραν του κάποιο χρόνο να προσαρμοστεί. Δηλαδή, στα πρώτα... Ναι, ρε, όμως, θυμούμε ως το... Μετά από τα πρώτα παιχνίδια, δηλαδή, έκαμε και καλόν πρώτο γύρο ο γεύτη. Φάση ξεκίνησε καλά, έτσι θυμούμε εγώ τουλάχιστον. Το πρωτάθλημα, αλλά εντάξει, ήταν και τα ευρωπαϊκά, τα οποία είναι και πολύ χρόνο συμμετοχή. Όχι στα ευρωπαϊκά, μιλώ στο πρωτάθλημα, ναι, μετά το Σεπτέμβρη. Ναι. Εντάξει, άρα τούτα, και για τον Μυρ, να το δούμε, δεν έχουμε πολλές πράγματα να συζητήσουμε. Τώρα πάμε λίγο στο κέντρο, ρε φιλέ. Αν παίχτη που ξέρουμε. Σε έναν. Σε έναν παίχτη που ξέρουμε, ρε φίλε. Έχουμε εικόνα. Τεχερά. Ναι, ναι. Ναι, ένας παίχτης ο οποίος ξέρουμε, όπως είπες και εσύ, ο Τεχέρα που αγωνιζόταν στην Ορθώση πέρσι. Ένας παίχτης για τον οποίο εγώ και εσύ συζητήσαμε πολλά, ρε φίλε, αν είναι ικανός ή όχι αντικαταστάσεις στον Τάλσιο. Θεωρώ πολλά διαφορετικό το στυλ σε σχέση με τον Τάλσιο. Ο καθένας έχει τα δικά του καλά και κακά. Σίγουρα έναν ξεκάθαρο αρνητικό που σε σχέση με τον Τάλσιο είναι η ηλικία του. Δηλαδή, ο Τάλσιο ήταν σε prime ηλικία, τούτος είναι λίγο πιο μεγάλος. Και επίσης τα τρεξίματα, θεωρώ ότι έχει και τα τρεξίματα... Αρκετά πιο μεγάλος από τον Τάλσιο. Θεωρώ ότι ναι, αρκετά πιο μεγάλος. Και θεωρώ ότι ούτε έχει τα τρεξίματα που είχε ο Τάλσιο.
Παρ' όλα αυτά είναι ένας καλός, θεωρώ, ποιοτικά ποδοσφαιριστής, ο οποίος και εκείνος να πούμε ότι είναι κίνηση του προπονητή. Είχε τον πέρσι να ορθώσει μαζί του και έφερε τον στο Αποέλμα μόλις ήρθε. Εντάξει ρε φίλε, ο Τεχέρα εμένα πάλι θεωρώ ότι χρειαστεί κάποιος χρόνος να προσαρμοστεί. Δηλαδή από τα φιλικά είδα τον Αλίον όχι και τόσο καλά προσαρμοσμένο στην ομάδα. Παρ' όλα αυτά, είναι παίκτης ο οποίος θεωρώ εγώ ότι να πιάει και χρόνο συμμετοχή και να δείξει και πράγματα στο ΑΠΟΕΛ. Τι που με φοβίζει κάπως, ενώ κάπως σκληρός τρόπος που παίζει στο παιχνίδι, δηλαδή πιάνει πολλές κάρτες και κάνει αρκετά φάουλ. Αλλά εντάξει, να δούμε πώς να πάει με τον Τεχέρα. Φίλε, έναν διάποψη μου είπα ότι ξέρεις τι, για μένα ο Ντάλσιο ήταν ένας τρομερός παιχτής, τρομερά τρέξιματα, ήταν βασικά ο τύπος του οχταρκού που μου αρέσκει εμένα προσωπικά. Και ξαναπάσω ότι εγώ θεωρούσα τον Ντάλσιο τον καλύτερο σου παίχτη και ότι είναι δύσκολο να τον αναπληρώσεις. Ναι, μεν ο Τεχέρα έτσι που τον είδα στην όρθωση είχα μια εικόνα ότι είναι ένας ποιοτικός παίχτης. Δηλαδή έχει ποιότητα, αλλά από την άλλη έχει άλλα πράγματα που έδιαν ο Ντάλσιο που πιστεύω να σου λείψουν. Πολλά και είναι τα τρεξίματα του που είπες και του τα ούλα. Επειδή είναι πολύ σημαντικό μέσα στον χρόνο του κέντρου να έχεις έναν παίχτη έτσι που καλύπτει χώρους, παίζει box to box και εντούν το στυλ. Σίγουρα για μένα να διαφωνήσω μαζί σου είναι στο επίπεδο του Ντάλσιο ο Τεχέρα. Αλλά εντάξει, φίλε, είναι και ο Σαρφός σε εκείνη τη θέση, αλλά δεν ξέρουμε τώρα να παίζει ο προπονητής. Εικάζω ότι που είδαμε στην ορθώση θα παίζει με τον Σαρφό πολλά δεκάρι. Δεν ξέρω εσύ τι νομίζεις. Δηλαδή, ο Σαρφό που είναι έτσι οχτάρο δεκάρι φάση, τούτος έχει παραπάνω τη φιλοσοφία, θεωρώ, που είδαμε στην ορθώση είναι επειδή χρησιμοποιάν τον Γκερέρο και στη συνέχεια χρησιμοποιάν δύο επιθετικούς. Ότι θέλει ο επιθετικός του τουλάχιστον, το δεκάρι του να τουλάχιστον στυλ Γκερέρο, να πατά περιοχή, να βάλει γκολ φάση. Έτσι το θεωρώ εγώ. Και ο Σαρφό είναι έτσι παίχτης. Ο Σαρφό είναι το δεκάρι που μπορεί να έρθει πιο πίσω, να δημιουργήσει. Οπότε μπορεί και η θέση πολλά απλά να καλυφθεί από τον Σαρφό, ας πούμε, το 8. Και ο Τεχέρα είναι συμπληρωματική επιλογή. Να δούμε τι τέλος να πάει, επειδή αποκτήθηκε ο Μέγερ, που είναι ο επόμενος παίχτης που να σχολιάσουμε. Οπότε ναι, τούτο όσον αφορά και με τις θέσεις 6-8. Ναι, εντάξει, δεν ξέρουμε. Εγώ δεν νομίζω να τον έφερες σαν συμπληρωματικό ρε φίλε τον Τεχέρα. Εγώ θεωρώ ότι είναι του διάχρονος συμμετοχής. Εντάξει, όμως εσύ θεωρείς έναν κέντρο Κωνσταντίνοφ Τεχέρα Σαρφό με τον προπονητή. Κοιτάξτε, το τελευταίο φιλικό ρε φίλε πήγε με τον Δόνιν και τον Τράζιτς μπροστά. Οπότε ναι, συμφωνώ μαζί σου ότι πάει κάπως πιο επιθετικά και βάλει. Δηλαδή, και ακόμα είδαμε είναι τα φάση παίχτης είναι ο Μέγερ. Ακόμα εγώ δεν ξέρω είναι τα φάση παίχτης είναι. Δεν ξέρω είναι τέλος παίζει, κατάλαβες. Ναι ρε φίλε, δεκάρι είναι όμως στυλ Σαρφό ή δεκάρι στυλ Γκερέρο, ας πούμε, της ανόρθωσης. Κατάλαβες. Νομίζω κάνει που τους κοιό. Κάτι ενδιάμεσο, ας πούμε. Ναι, δεκάρι καθαρόν γύρος, ας πούμε. Ναι, ας πούμε, ναι, 9,5 όπως το Χάβερς που λαλούσαμε. Ναι, όπως το Χάβερς που λαλούσαμε. Εντάξει, να δούμε πώς είναι να παραδαχτεί η ομάδα. Ρε φίλε, υπάρχουν πολλά ερωτηματικά και δεν ξέρω και εγώ, ας πούμε, μια πιθανή εντεκάδα που να μπορεί να ξεκινήσει αύριο το απόλυτο, γιατί έχει στην ουσία αρκετές επιλογές, εντάξει, να κρυθεί και που την ετοιμότητα του καθενού. Να δούμε μετά ρε κότσο την εντεκάδα, να πάει να δηλώσουμε και μετά. Ο επόμενος που είπε και εσύ είναι ο Μέγερ, ο Μαξ Μέγερ, που θεωρητικά με βάση είναι έτσι του βιογραφικού του είναι η πιο καλή μεταγραφή μαζί με τον Ελαραμπή για το ΑΠΟΕΛ φέτος. Ένας παίκτης ο οποίος αγωνίστηκε και Bundesliga, αγωνίστηκε και Premier League. Έπαιξε σε διάφορες ομάδες, και Φενέρ από ό,τι είδα, και Midtjylland. Και είναι σε μια θεωρητικά καλή ηλικία. Η τελευταία του ομάδα είναι η Λουκέρνη, οπότε βλέπουμε να υπάρχει μια κάθοδος κάπως στην καριέρα του. Εντάξει, δεν υπήρχε κάθοδος Τζον Άρτη, ξέρω εγώ, που τη Crystal Palace, που τη Φενέρ ακόμα,
στο ΑΠΟΕΛ. Παρ' όλα αυτά, τούτο που μου διά εμένα κάπως ελπίδα είναι η πολλά καλή ηλικία του. Επίσης, εξής αναφέρω ότι είχε και συμμετοχές με την Εθνική Γερμανίας και τις μικρές εθνικές της Γερμανίας. Είναι ένας παίχτης, ρε φίλε, που κανονικά δεν θα έπρεπε να στην Κύπρο αν δεν υπήρχε κάτι και εν τούτο που με προβληματίζει κάπως. Ακριβώς, ρε φίλε, να πω κάτι, πάει... Παρόλα αυτά, ξαναλέω, λόγω της καλής του ηλικίας, 28 χρονών, θεωρώ ότι λόγω του κίνητρου, ας πούμε, που μπορεί να το δώσει το ΑΠΟΕΛ να αγωνιστεί σε έναν ευρωπαϊκό όμιλο, θέλω να ελπίζω ότι να δώσει και τους, ξέρω εγώ, τον καλύτερο του εαυτό για να βοηθήσει την ομάδα να μπούμε ομίλους και εντάξει, να κατακτήσουμε και τους άλλους στόχους που έχουμε. Να δούμε πώς να πάει ο Βέγκερ, αλλά επαναλαμβάνω, θεωρητικά είναι ένας παίχτης τον οποίο περιμένουμε έτσι πολλά και οι οπαδοί, αλλά και η διοίκηση για να το φέρει. Είναι υπέρβαση θεωρητικά και ελπίζουμε να πάνε όλα καλά με τον παίχτη. Εντάξει, έτσι και λέω για context, επειδή ρωτάμε λίγο τα παιχνίδια του, ρε φίλε. Επειδή συζητήσαμε λίγο το στυλ του, είναι τα στυλένη, για το context είχε 6 γκολ πέρσι ο συγκεκριμένος και τα 3-4 ήταν που πέναλτι. Οπότε φαίνεται ότι ζητούσε ένας παίχτης που ίσως να μην πατά τόσο πολλά περιοχή. Είναι ήξω κιόλας, εντάξει, για να μην το αδικούμε, ήξω κιόλας, είναι τα φάση ήταν η ομάδα που έπαιζε, δηλαδή θεωρώ ότι στη βαθμολογία ήταν 7η. Ενώ αν σκοράρεις και πολλά γκολ η ομάδα του γενικά. Αλλά εντάξει, είναι ένα στατιστικό που αξίζει να κρατήσουμε, ότι πάλι και τούτος δείχνει ότι είναι ο γκολτσής, ας πούμε, το δεκάρι. Όχι, σίγουρα είναι πολλά γκολτσής στο δεκάρι, απλά θεωρώ ότι είναι παίκτης ο οποίος και με γκολτσί με ασίστ μπορεί να βοηθήσει. Δηλαδή δεν το θεωρώ να είστε... Όχι, γιατί έχει πει ότι ήταν ο παίκτης, ρε φίλε, με δεδομένο. Απλά, για μένα, τούτη μεταγραφή, αρχικά κάτι μου βρωμεί, και δεύτερον, για μένα, τούτη μεταγραφή, εντάξει και οι υπόλοιποι παίχτες, αλλά και τούτη μεταγραφή είναι να παίξει σημαντικό ρόλο στο αθαυκή και άλλη μεταγραφή μεγάλη που έκαμε το ΑΠΟΕΛ, που είναι ο Ελαραμπή. Ο οποίος Ελαραμπή... Λαλούμε ότι κάτι μας βρωμεί, αλλά να σου πω κάτι, δηλαδή και με τη σειρά των ομάδων που έπιε, δηλαδή εξήγησε Μπουσάλκε, Κρίσταλ Πάλας, μετά Κολονία και Φενέρ που ας πούμε κάπου τσάμε... Εντάξει, Φενέρ νομίζω και πολύ παίξε, ρε. Δηλαδή, η Φενέρ φάση εθωρούντας... Anyway, ενώ μιλώ για τα transfers όμως, δεν μιλώ για το που έπαιξε, ενώ με βάση τις ομάδες που θεωρούμε. Και μετά είχαν πάει Μίτιλαντ και Λουκέρνη. Δηλαδή, είναι οι ομάδες, εντάξει, δεν είναι ότι, ξέρω, καταλάβεις τι λαλό. Όχι και παρακαθιάνες, ρε φίλε, προφανώς, απλά είναι ομάδες της προηγούμενης δυναμικής που έπαιζε. Εντόν που λέω, με καταλάβες, ότι είναι τα τελευταία χρόνια που ας πούμε εννοείς είχαν τον decline, ναι. Αλλά στο ΑΠΟΕΛ, ναι, ήρθαν που... Να ήταν πιο φυσιολογικό, τον decline να το κάνουμε να σπέντει αρχίους στο ΑΠΟΕΛ στα 33-34, καταλάβες. Ναι, συμφωνώ. Εμένα είναι τότε 28 χρονών και έκαμε το πράγμα, τώρα και στο ΑΠΟΕΛ, στα 28 του, σαν διεθνής με Εθνική Γερμανίας, σαν έπαιξε Premier League. Και είναι που έρχεσαι στα 28 του στο ΑΠΟΕΛ, λίγο... δεν ξέρω. Μπορεί να παίξει, μπορεί να είναι το καλύτερο δεκάρι. Η ποιότητα του ποιοτικά είναι το καλύτερο δεκάρι του προαθλήματος. Εγώ νομίζω ότι να παίξει για να μην φκεί ότι... Εμένα είναι η δική μου γνώμη, ενώ ότι λόγω του της ποιότητας... Μα και εγώ περιμένω ότι να παίξει λόγω του βιογραφικού του. Απλά εντάξει, βάλουμε το αστεράκι, ας πούμε. Ναι, και της ηλικίας του θεωρώ ότι είναι να καταφέρει να κάνει είτε το restart που θες να το πεις στην καριέρα του, είτε να βρει τα πόθηκια του, ας πούμε, και να βοηθήσει και το ΑΠΟΕΛ αρκετά. Λοιπόν, ακόμα ένας ρε φίλε παίχτης που έπιανε το ΑΠΟΕΛ είναι ο Κόρμπου, και εκείνος έτσι midfielder φάση δεκάρο αριστερά winger, 22 χρονών. Έψαξα τον λίγο τον το συγκεκριμένο γιατί είδα ότι ήταν στην Πούσκας Ακαδεμή που είναι καλές ακαδημίες. Και μιλούν για έτσι αρκετά καλών ταλέντων. Όπως είπα και πριν, είναι δεκάρο winger φάση και θεωρώ ότι και εκείνος ρε φίλε αν του δοθούν οι ευκαιρίες και τα παιχνίδια να προσφέρει. Δηλαδή εν το θεωρώ σαν έναν 20χρονο, ας πούμε, 22χρονο, ο οποίος ήρθε για να έρθει ας πούμε, τόσο πολλά σαν επένδυση. Σίγουρα είναι και μια επένδυση γιατί είναι και μεγαλώνει το συμβόλαιο του, αλλά θεωρώ ότι μπορεί τώρα κάπως να πιάει κάποια παιχνίδια ειδικά στο πρωτάθλημα
και να ξεκινήσει να δείχνει πράγματα. Το λοιπόν, και όσον αφορά τώρα την επίθεση της ομάδας, κάναμε 3 μεταγραφές. Των μικρών, των Άπια, των Κανέζων, γεννημένος το 2006, 18 χρονών, κοπελούιν, είδαμε τον και σε ένα φιλικό, όχι, σε παραπάνω φιλικά που τον είδαμε. Είδαμε κάποια στοιχεία, εντάξει, λίγο της τρίπλας του, αλλά που τζάμε και εγώ πιστεύω ότι θέλει πάρα πολύ δουλειά. Δηλαδή, ας πούμε, πιστεύω ότι μπορεί να βοηθήσει άμεσα τους ο ποδοσφαιριστής. Χρειάζεται και μυϊκή, έτσι, μάζα, χρειάζεται και... Τι? Δεκάρι που είναι. Όχι, με το Αποέλ έπαιξε δεξιά, δεν ξέρω αν παίζει και δεκάρι. Ένα αριστεροπόδας. Είπα σου, είδα κάποια στοιχεία, έτσι, κυρίως όσον αφορά την τρίπλα του, αλλά είδα και στα φιλικά πάρα πολλά λάθος τοποθετήσεις, δηλαδή σχεδόν εκτός τόπου και χρόνου όσον αφορά τις τοποθετήσεις του, λάθος μαρκαρίσματα. Και λαλώ τα με κατζίαν τώρα, μητσής, είπαμε, και έρχεται που την Αφρική, και αμέν και διαφορετικός, έτσι, ο τρόπος με τον οποίο γίνησκονται develop οι ποδοσφαιριστές, ας πούμε. Είναι σαβάνες της Γκάνας. Ναι, δηλαδή, είναι και φταίω το κοπέλι του, δηλαδή, δεν τα έμαθε. Κοίτας εσύ, κάτι τέτοιο με έμαθα, ναι. Κοίτα, κάτι περίεργα. Ναι. Μακάρι και τούτος να μας πει. Ας πούμε τούτον, για να σου πω και που λαλούμε τον κόρπου, ας πούμε πριν, τούτος θεωρώ το ότι είναι πολλά πιο επένδυση για το μέλλον, κατάλαβες, μετά να περάσουν κάποια χρόνια, ας πούμε, ενώ ο άλλος θεωρώ ότι μπορεί να βοηθήσει και τώρα. Και το κοπελού είναι σίγουρα ο άλλος είναι σε ένα πολλά πιο ποδοσφαιρικό περιβάλλον με ό,τι συνεπάγει το πράγμα. Ότι έχει παραπάνω εικόνες, παραπάνω παραστάσεις και ο άλλος ναι. Σίγουρα είναι καλύτερη λύση. Ο επόμενος είναι ο Ντράζιτς, ο Σέρβος, 31 χρονών, έπαιζε στην Ουγγαρία. Φίλε, εντάξει, δεν τη θεωρώ μια θεωρητικά πάντα, που άποψη είναι και βιογραφικού και σαν μεταγραφή, ας πούμε, θεωρείται μια δυνατή μεταγραφή. Παρ' όλα αυτά, έδειξε και εκείνος κάποια θετικά στοιχεία στα φιλικά, δηλαδή είναι ένας ποδοσφαιριστής ο οποίος πρεσάρει καλά από ό,τι είδα, βουρά αρκετά, δηλαδή είναι παίκτης ο οποίος είναι μόνο της περιοχής και είναι κάτι το οποίο ίσως σε σχέση με τον Ελαραμπή, ας πούμε, να είναι καλό που να έχουμε δύο διαφορετικούς στυλ παίκτες. Γενικά και ο Λαραμπή είναι παίκτης ο οποίος να βγει και αυτός περιοχή και να βοηθήσει και στον build-up της ομάδας και ούλα, αλλά λόγω της ηλικίας του δεν ξέρω κατά πόσο να μπορεί να τα κάνει τώρα. Τούτα. Εντάξει. Είδα έτσι λίγο, πάλι θέλω να προτρέχω και ξαναλέω ρε παιδιά που είδαμε στα φιλικά και μόνο και τα φιλικά είναι και περίοδος να πούμε σημαντικό ότι είναι και περίοδος την οποία γίνησκονται διπλές προπονήσεις, είναι περίοδος την οποία βάρετα πολλά τα πόθηκια, έντζεν και 100% ας πούμε, δεν αντικατοπτρίζουν 100% την πραγματικότητα τα φιλικά εν καιρό προετοιμασίας, αλλά εκείνα είδαμε και σχολιάζουμε. Είδα τον να έχει λίγο θέμα με το σκοράρισμα, δηλαδή είναι ο Δίνος ο εκτελεστής, ας πούμε, από όσον είδα. Αλλά εντάξει, και τούτος πάλι ήρθε από άλλη χώρα, το καλό είναι ότι είχαμε προετοιμασία με την ομάδα και ελπίζουμε και τούτος να πάει καλά. Δεν ξέρω αν τον είδες εσύ κοινό ρε φίλε καθόλου τον Ντράζιτς. Φίλε, όχι, δεν τον είδα, δεν έχω εικόνα. Είδαμε λίγο το φιλικό προχτές με την ΑΕΚ μαζί. Έπαιζε την ώρα που ήρθα, ναι, έπαιζε νομίζω. Και μετά έφυγε στο 66, κάπου ράμε. Ρε φίλε, εντάξει, για μένα το συγκεκριμένο είναι ερωτηματικό. Δηλαδή, και που είδα λίγο το βιογραφικό του, επειδή ούλους ρωτά, ούλων των μεταγραφών, ξέρεις με. Είναι ερωτηματικό, έρχεται από μια ομάδα που ήταν στις τελευταίες θέσεις του προαθλήματος της χώρας του. Και ουσιαστικά μαζί με το ερωτηματικό πάλι της παρουσίας του Ελαραμπή λίγο ζωφόν το πεδίο θεωρώ και μπροστά στο ΑΠΟΕΛ. Γιατί εντάξει, για τον Ντράζιτς εγώ δεν να πω παραπάνω ρε φίλε, δεν ξέρω ούτε παίχτικα τον ξέρω, ούτε έχω εικόνα από τον παίχτη, απλά βάσει βιογραφικού θεωρώ το λίγο έτσι ερωτηματικό, ο Τσαμέ. Αλλά σε συνδυασμό με τον Ελαραμπή, ρε φίλε, ο οποίος Ελαραμπή, εγώ επειδή παρακολουθώντας τον Ολυμπιακό, όσο τον παρακολουθώ τα τελευταία 2 χρόνια, επειδή είμαι Ολυμπιακός στην Ελλάδα,
Φίλε, ο Ελαραμπή σίγουρα δεν ήταν σε κατάσταση να παίξει στον Ολυμπιακό. Εντάξει, ο Ελαραμπή στον Ολυμπιακό τα τελευταία 2 χρόνια δεν ήταν σε κατάσταση να βοηθήσει την ομάδα. Εντάξει, και φυσική, λόγω της φυσικής κατάστασης ευκάλεν και κάποιους τραυματισμούς. Δεν ήταν ο Ελαραμπή τον προηγούμενο χρόνο. Αλλά ο Ελαραμπή, επαναλαμβάνω, εγώ επειδή για μένα ο Ελαραμπή είναι ίσως ο... Φίλε, στον Ολυμπιακό τα τελευταία χρόνια... Ο Ολυμπιακός, αν δεν κάνω λάθος, έκαμε ανακοίνωση και αναφέρθηκε στον κορυφαίο επιθετικό που είχε ποτέ η ομάδα. Φίλε, κορυφαίος επιθετικός που είχε ποτέ η ομάδα δεν ήταν, ούτε νομίζω να είπαν έτσι πράγμα. Αλλά ρε φίλε, ήταν σίγουρα την τελευταία 15 ετία. Πάνε έτσι κουβέντα ρε, λάρες πλαλείς. Τέλος πάντων, όπως και φίλε, ο Λαραμπή μα πάω είναι πολύ ρε φίλε. Να σου το πω έτσι, ξέρει πολλά καντάρια μπάλα που λαλούμε ο Λαραμπή. Εντάξει. Απλά το θέμα είναι ότι να σου πω και κάτι άλλο βασικά. Να σου πω που βασίζω την άποψή μου. Επειδή θυμάσαι την αντίδραση μου πέρσι όταν ήρθε ο Βαλμπουενά στον Απόλλωνα, σωστά. Ναι. Επειδή και εκείνου είχα την εικόνα του που είναι Ολυμπιακό. Ούτε εκείνος δεν μπορεί να βοηθήσει τον Ολυμπιακό. Εντάξει. Και ήταν σε μια κακή κατάσταση και εκείνος ρε φίλε. Να μου πεις άλλον πρόθυμα, άλλη ομάδα Ολυμπιακός, άλλες ταχύτητες. Ναι, προφανώς. Και για τον Βαλμπουενά, εγώ λαλούσα σου πέρσι Παναία μου και πρέπει να βγει το δεκάρι μπροστά του Βαλμπουενά, επειδή ο Βαλμπουενά 30 λεπτά βγάλει και δεν μπορεί να γίνει και πρέπει να βασιστούν πάνω στο Βαλμπουενά. Τούτα λαλού ρε φίλε, ας θυμάσαι. Και εγώ τούτα λαλού. Εντάξει. Όμως ρε φίλε, θεωρώντας την ποιότητα του Βαλμπουενά σε συνδυασμό με όποια φυσική κατάσταση είχε διατηρήσει. Το Ιντάλος ευκεί εκείνη η ποιότητα μπροστά και κουβάλισε τον Απόλλωνα ρε φίλε και εβάλαμε το σταυρό μας ας πρέπει να ξεκινάει την τελάδα από Βαλμπουενά κάθε εβδομάδα στα κρίσιμα τα παιχνίδια, όσα κρίσιμα παιχνίδια παίξαμε πέρσι, που είναι και παίξαμε πολλά. Ρε φίλε, μόνο που για μέ, εγώ δεν μπορώ να πω τώρα ότι ο Ελαραμπή θα βγει. Κατάλαβες, εγώ να μου λίγο παλαβός ας πούμε να λένε ότι ο Ελαραμπή ξέρετε λόγω της ηλικίας θα βγει. Ζώντας το Βαλμπουενά πέρσι. Κατάλαβες τι θέλω να πω. Επειδή οι δύο παίχτες, ξαναλώ σου, είναι παίχτες με πάρα πολύ ποιότητα, ναι μες σε μια προχωρημένη ηλικία, ναι μες στη δύση της καριέρας τους, αλλά ρε φίλε, δεν μπορώ να πω ότι ο Ελαραμπή μπορεί να βάλει 15 γκολ, ας πούμε, στο πρόσφημα της Κύπρου που να παίζει εναντίον του Εθνικού Άχνας και της Καρμιώτισσας και του Ζακατσού. Sorry, το Ζακατσού είναι πέσεν κατηγορία, κατάλαβες. Ρε φίλε, ξέρουμε όλοι το touch του, ξέρουμε όλοι τις τοποθετήσεις του, μόνο που τούτα έχει 10 γκολ σίγουρα για μένα, μόνο που τούτα. Μόνο που τις τοποθετήσεις του να του την πάρουν για μένα την μάπα να βάλει σίγουρα 10 για μένα. Τώρα το θέμα είναι συνολικά εντελώς να κινείται μες στο γήπεδο και εντελώς να βοηθά το ΑΠΟΕΛ. Επειδή ναι μεν ο Κβιλιτάια ήταν ένας επιθετικός που κριτικάραν τον πολλά και δικαιολογημένα για μένα, επειδή είχε αρκετά ήπια, ας το πούμε έτσι ο Κβιλιτάια, βοηθάν πολλά στον build-up της ομάδας και ζήτημα να ο Ελαραμπή να μπορεί να βοηθάει και στον build-up και να βρέθετε στις εκτελέσεις που βρίσκεται στο Ολυμπιακό, σε την ηλικία, παραλαμβάνω. Παγιά που ήταν στα άρπουλα του Ελαραμπή, έκαμε τα ούλα σε πολλά καλό βάθμο. Και βοήθαν και στον build-up και πόξουν περιοχή, και γκολ πόξουν περιοχή, και γκολ μέσα από περιοχή, έκαμε τα ούλα ρε φίλε. Γι' αυτόν και έχει το όνομα που έχει. Ήταν all-around striker τέλος πάντων, δηλαδή. Ήταν πολλά all-around. Ήταν του κουθκιού, ήταν που έπαιζαν μόνο στον build-up. Και εγώ σε παιχνίδια που τον είδα με τον Ολυμπιακό, ποδοσφαιριστής ο οποίος έκαναν τα πάντα πάρα πολλά καλά. Ακριβώς ρε φίλε, και τούτον που κάποιοι παρερμηνεύκουν και κάποιοι δεν έχουν πολλά εικόνα μες στο νου τους, ότι νομίζουν ότι ο Ελαραμπή επειδή έβαλαν τα γκολ και τα πολλά γκολ που έβαλαν ότι είναι επιθετικός περιοχής καθαρά και δεν μπορεί. Αλλά ο Ελαραμπή στα καλά του, φίλε, ήταν τρομερός και με μπάλα στα πόθηκια και ποιότητα και να σπάσει μάπα και τρίπλα, πουλα ρε φίλε. Οπότε ναι, τούτη είναι εμένα η απόψη μου για το Ελαραμπή, που είναι έτσι το hot θέμα των ημερών, ξέρω να μπορείς να πεις εσύ. Εντάξει, δεν έχω πολλά να προσθέσω πάνω σε το που είπες ρε φίλε. Εγώ να σου μιλήσω ειλικρινά και με βάση το που νιώθω. Δηλαδή, όταν ανακοινώθηκε ο Ελαραμπή, εγώ ένιωσα ένα συναίσθημα χαράς.
Δηλαδή, ένας ποδοσφαιριστής... Χαράς και λίγο παραπάνω που χαράς. Και λίγο παραπάνω που χαράς. Ενώ, ας πούμε, σίγουρα ο παράγοντας ηλικία είναι ένας παράγοντας που να παίξει ρόλο, ρε φίλε, και σε μια ηλικία αρκετά μεγάλη για ποδοσφαιριστή. Δηλαδή, είναι 35, είναι 34, είναι 37 χρονών. Παρ' όλα αυτά, είναι ένας ποδοσφαιριστής ο οποίος ήταν, ας πούμε, στο ψηλότερο επίπεδο, όχι στο ψηλότερο, εντάξει, ήταν πάρα πολλά καλών επίπεδων τα τελευταία χρόνια. Ας πούμε, έπιανε το Conference League με το Ολυμπιακό, παρότι εν τόν που λέει και εσύ, δεν είχε τόσο συμμετοχή όσο τις προηγούμενες χρονιές. Εντάξει, σε τούτο θεωρώ κιόλας, ρε φίλε, ότι έπαιξε και σχέση η απίστευτη φόρμα του Ελκαμπή, ας πούμε, το ότι ίσως να μην έπιανε, εντάξει, έφεραν και άλλους επιθετικούς ο Ολυμπιακός. Έχουν κι άλλους ρε φίλε, ναι, και έμπαινε και ο Ιωβετίτς μετά που... Έμπαινε και ο Ιωβετίτς, έφεραν και τον Ναβάρο σε μια φάση. Έπαιζαν και λίγο και στο πράσινο να πάρω κυρίως. Αν δεν κάνουν λάθος κιόλας ο Ελαραμπή είχε πάει και με τα δεύτερα, όχι με τα δεύτερα, με τη β' ομάδα του Ολυμπιακού. Είχε τραυματιστεί και προκειμένου να επανέλθει λίγο σε αγωνιστικό ρυθμό ζήτησε ο ίδιος να πάει με τα δεύτερα και στείλαν τον να πιάει λίγα λεπτά. Αλλά, anyway, δηλαδή, αδιαφυσβήτητα είναι ένας πάρα πολλά ποιοτικός παίκτης. Τώρα, οτιδήποτε άλλο και να πούμε, εμπεριπτώνει να το δούμε μες στο γήπεδο και εγώ θεωρώ ότι είναι ένας παίκτης ο οποίος να βοηθήσει το ΑΠΟΕΛ. Θεωρώ ότι είναι ένας παίκτης ο οποίος έχει, όπως είπες και εσύ πριν, πάρα πολλά καλά στοιχεία. Το θυμάσαι σε πόσο βαθμό να μπορεί να δοκιτούν τα πράγματα. Και να δείξει, εντάξει, να δείξει το γήπεδο που δάμε έτσι. Τούτα ρε φίλε για τις μεταγραφές του ΑΠΟΕΛ. Όπως είπα και στον πρόλογο μου, θεωρώ ότι η διοίκηση έπραξε πολλά καλά όσον αφορά τον σχεδιασμό της ομάδας και γλύωρα. Ήθελε να έχει τους παίχτες, ας πούμε, που πριν. Για την επιλογή του προπονητή, ναι, είπαμε λίγο. Τι? Για την επιλογή του προπονητή. Εντάξει, για την επιλογή του προπονητή, ο Γκαγιέχο είναι ένας Ισπανός προπονητής, ο οποίος ακολουθεί full την Ισπανική, πώς το λέει, τρόπο παιχνιδιού. Εμένα τούτο που μου αρέσει, κύριε φίλε, είναι τούτο που είπες εσύ. Το οποίο έδειξες στην Ανόρθωση, μου το έδειξες στο ΑΠΟΕΛ και πάλι να μου άδικος αν πρότρεχα και κρινατόν. Να δείξει μες στο ΑΠΟΕΛ. Το που μου αρέσει και στην Ανόρθωση είναι ότι έκαμε stick πας στο πλάνο του, δηλαδή δεν άλλασε το πλάνο του ανάλογα με την ομάδα, κάτι το οποίο έκαμε σε εξαιρετικό βαθμό ο Σαπίντο και θεωρώ ότι είναι που το κέρδισαν και πάρα πολλά παιχνίδια και στο προάθλημα, ότι προσαρμόζονται ανάλογα με τον αντίπαλο που έχει και θεωρώ ότι τούτο είναι το σωστό να γίνεται στο ποδόσφαιρο. Δηλαδή, εν η Prime Barcelona και ή ξέρω εγώ η Prime Real και να τους νικάσουν τους με τον δικό σου τρόπο παιχνιδιού, θεωρώ ότι πρέπει να προσαρμόζεσαι πας στους αντιπάλους και να τους μελετάς. Που χωρίς να λέω ότι πρέπει να βγάλεις τη δική σου φιλοσοφία έξω από το παιχνίδι κάθε φορά, απλά πρέπει να βλέπεις και τον αντίπαλο. Να δείξει ρε φίλε πώς είναι να πάει το πράγμα με τον Γκαγιέχο. Προπονητικά, εγώ θεωρώ ότι είναι καλός. Έφκαλε μια πάρα πολύ καλή εικόνα με την Ανόρθωση στο πρώτο μισό της περσινής σεζόν. Απόδωσε καλό ποδόσφαιρο. Αλλά που τζάμε και εκεί, να δείξει εκείνος τι είναι να κάνει μες στο γήπεδο. Εκείνο που όχι φοβούμαι, εκείνο που ελπίζω μάλλον είναι να κατέληξε σε έναν πλάνο, σε έναν... επειδή είναι να του δοθεί καιρός, δηλαδή το πρόβλημα του ΑΠΟΕΛ είναι ότι τώρα πρέπει να μπει ο Μίλος, δηλαδή πρέπει να παρατάξει την ομάδα σωστά στα πρώτα παιχνίδια εγκρίσιμων. Εν έχει το χώρο και το χρόνο να πειραματιστεί, να κάνει, να φτιάζει. Οπότε... να φτιάξει το συμβόλαιο του Ελαραμπή, ρε φίλε. Αγιώς. Πρέπει να μπει ο Μίλος να φτιάξει το συμβόλαιο του Ελαραμπή, λέω. Εντάξει. Πρέπει... Δεν λέει από το και ο Μάκης. Τι είπες πάλι. Δεν λέει από το και ο Μάκης, για να μου πάει κόντρα εμένα. Για να σου πάει κόντρα σαν συγκεκριμένα. Φίλε, σίγουρα το ΑΠΟΕΛ έκαμε υπερβάσεις φέτος όσον αφορά τα συμβόλαια. Και του Μέγερ πρέπει να είναι αρκετά ψηλό το συμβόλαιο του. Οπότε, να δείξει. Εσένα ποια είναι η γνώμη σου για τον Γκαγιέχο. Ρε φίλε, εντάξει, ναι, τούτο, ίδια με σένα. Έδειξε πράγματα σε Όρθωση, αλλά μετά από κάποια φάση νομίζω και οι Ορθωσιάτες μουρμουρούσαν λίγο για το σύστημα του, ότι είναι το αλλάσει και να παίξει λίγο διαφορετικά όταν άρχισε και χαλάνε η κουβέντα στην Όρθωση. Αλλά ναι, εντάξει, να δείξει...
νιώθω ότι κάποιες αιμονές του, εγώ προσωπικά, ίσως φάει την κελέν του, να σου το πω έτσι, με κάποια Μόνος όσον αφορά πράγματα. τι ρε φίλε, μόνος όσον αφορά τον τρόπο παιχνιδιού, δηλαδή το σύστημα, τους παίχτες, τι θεωρείς? Έτσι, το σύστημα είναι τους παίχτες. Θεωρώ ότι... Εντάξει, δεν ξέρω, πρέπει να δω ρε φίλε. Δηλαδή, θεωρώ, ας πούμε, να βάλει τον Τεχέρα, ας πούμε, και βάλει τον Κωνσταντίνο και τον Σαρφόβο, που για μένα και οι δυο τσίνοι είναι πιο ποιοτικοί του. Να ξεκινήσει ο κόσμος να μουρμουρά, μα γιατί βάλει τον Τεχέρα του, ευτυχώς του, και βάλει τον Τεχέρα και βάλει τον Σαρφό, για παράδειγμα. Έχει κάποια πράγματα που πρέπει... Τι? Το ίδιο και με τον Κιντή για αν επιμένει και του φκένει. Αλλά εντάξει, λέμε ότι... Να δείξει όμως ρε φίλε, εντάξει, έτσι θέλω να προτρέχω. Αλλά εντάξει, να δείξει. Ναι. Το λοιπόν, θέλεις να πάμε και λίγο στο Απόλλωνα τώρα? Φίλε, στο Απόλλωνα το πεδίο είναι πολλά πιο... Χλώμο. πολλά πιο ζωφών, όπως σε λησπέδω τέλος πάντων, από ότι στο Αποέλ. Ο Απόλλωνας έχει πάρα πολλά ερωτηματικά. Έφτιαξαμε 14-15 παίχτες, πρέπει να φέρουμε πάλι καμιά 12 παίχτες και ξαναπάρκεις. Πριν όταν είχαμε κάνει το τελευταίο podcast, θυμούμε, είχε να ακουστεί, νομίζω, σιγά σιγά ξακούετουν ο ψήθυρος, έτσι λίγο ότι είναι ο κάτος τέλος πάντων του χρόνου, και εγώ προσωπικά είχα το πάρει με πολλά καλό μάτι, να σου πω η αλήθεια, ότι είναι ο κάτος, και ότι τέλος πάντων ο κάτος ξέρει την ομάδα, ξέρει να χτίζει ομάδες κυρίως ο κάτος. Εμένα τούτο με χαροποίησε, για πολλά θέλει χτίσιμο που είναι αρκεί τώρα, να μην γεγιούμαστε, και ότι ο κάτος ήταν ένας ικανός προμήνας να σου χτίσει την ομάδα την Τζουνούρκα. Που την άλλη, που την μια μέρα στην άλλη, βασικά κλείσαμε έναν άλλον προπονητή, τον Κούλα, τούτον τώρα, τον Σλοβάκο, ο οποίος είναι και τούτος ερωτηματικό. Το μέτρο του είδους που λέει το move. Άισο move. Ξέρετε τον και χτες μου. Κέλι έτσι φτιώ. Αν πάρω και λίγο επειδή Κέλι. Αχρίαστο. Να, δείτε τώρα να μας μάσετε. Που λες. Φίλε, ο συγκεκριμένος ο πρόεδρος είπε μας ότι μίλαμε μαζί του Παχριστούγεννα. Άρα ο πρόεδρος δεν πέθεις μαζί του, ρε φίλε. Μιλάμε μαζί του Παχριστούγεννα, μαζί του Παχριστούγεννα. Πρέπει να τον έβριπε μας στο Λονδίνο συγκεκριμένα. Μα που ήταν το... Δώμα δεν ήταν πριν. Τούτος είχε κάνει break, ρε φίλε. Είπε μας ο πρόεδρος ότι είχε κουραστεί ταχά, που ήταν συνεχόμενα χρόνια προπονητικής παρουσίας, και είχε κάνει break του χρόνου. Και τάχα ζήτησε του ο Κίρτζης να πιάει την ομάδα το Γενάρη, αλλά τότε που την έπιανε ο Μάτσιν βασικά, αλλά είπεν του όχι, θέλω να ξεκουραστώ και να την πιάω καλοκαίρι. Έτσι είπε ο πρόεδρος. Τώρα, αν θέλεις πιστεύεις. Αν δεν τα πολύ λόγω με και συγκεκριμένο, επειδή δεν έχω και κάτι να πω, εντάξει, έπιανε ένα προάθλημα ρε φίλε, έκαμε κάποιες καλές δουλειές από ό,τι είδα σε ορισμένες ομάδες. Είναι ένας προπονητής που είναι αναγνωρισμένος προτζή στις περιοχές του, Σλοβακία, Τσεχία, τις περιοχές. Αλλά πρέπει να το δούμε, τέλος παίζει. Δεν έχω εικόνα όπως τον Καγέχο για να ξέρω τέλος παίζει, τέλος κινείται, δεν ξέρω. Να πω παραπάνω πράγματα. Ναι. Εμένα προς το παρόν βγάλει μια εικόνα, ας πούμε. Ως τώρα που γίνα που εθιάβασα και λέω τις δηλώσεις του και ξέρω εγώ. Ναι. Είχαμε και έτσι όσον αφορά τις μεταγραφές. Ο Απολλώνας είχε πράγματα. Έκαμε κάποιες μεταγραφές που θεωρώ εγώ στα χαρτιά είναι καλές. Έκαμε και κάποιες μεταγραφές που είναι πολλά μεγάλα ερωτηματικά. Δηλαδή, ο Ίντραζης και Κιντίγια και Τεχέρα έφεραμε παίχτες που υποτίθεται είναι λαχεία, να σου το πω έτσι. Δηλαδή, για μένα, μεταγραφή του Βούρου, εγώ ήμουν που την πρώτη στιγμή που ελαλούσα μα να φέρουμε τον Βούρο, φίλε, πολλά καλή μεταγραφή για μένα. Ο Βούρος πολλά καλό στόπερ και μπορεί να προσφέρει και ως δεξής μπακ. Και εγώ διώ τον Βούρο. Εγώ θεωρώ ότι ο Βούρος είναι αρκετά καλή μεταγραφή. Φίλε, μετά φέραμε ένα δεξί μπακ πίσω από το Σάντος, υποτίθεται, να βοηθάει έναν Κωνσταρικανό.
οκ, σωστό σκεπτική, σκεπτικό, ναι, παραχώνα, τίποτε παραπάνω, δεν ξέρω, αλλά σαν σκεπτικό φάση μύρ, έτσι, παιχτούς πια μητσά για μπάκα, πολλά καλό. Μετά έφεραν άλλο στόπερ αριστεροπόδαρο, που τη Β' Γαλλίας, ερωτηματικό για μένα. Μου πολύ φατσάρι, να σου πω αλήθεια. Μετά έφεραμε, υποτίθεται για αριστερό μπακ, αλλά παίζει και μπροστά το Σμέρχαλ, ο οποίος είναι έτσι το πιο έτσι βαρβάτο, να το πούμε, αν μπορούμε να πούμε βαρβάτο, αλλά έχει μια καριέρα πίσω του συγκεκριμένος, έπαιξε χρόνια στη Σλόβαν, έπαιξε χρόνια στη Σλάβια Πράγας, έπαιξε Champions, έπαιξε Europa League, έπαιξε Conference μαζί τους, έχει συμμετοχές με Εθνική Τσεχίας, αν δεν κάνω λάθος, 20 συμμετοχές. Τι? Είναι μεταγραφή του προπονητή. Ναι, υποτίθεται ναι, πρώτον είναι τον προπονητής, ξέρει τον προπονητή, επειδή νομίζω έκαμε στο πρόγραμμα της Τσεχίας ο Γκούλα. Ρε φίλε, εντάξει, φαίνεται ότι έχει ένα βιογραφικό που πίσω του. Μόνο και μόνο που πέρσι είχε 42 συμμετοχές με Σλόβα. Για παράδειγμα, η Σλόβα Λίπερες, εντάξει, μια ομάδα που ξέρουμε από τα ευρωπαϊκά ότι είναι πάντα προαθλήτρια, πολυπροαθλήτρια, κατάλαβες. Έχει και μια ποιότητα προαθλητισμό συγκεκριμένο. Όχι όπως ο Απολλώνας μπορείς να κάνει προαθλητισμό φέτος, αλλά τέλος πάντων. Μετά μέσα στο κέντρο πιάσουν τον Σέσιν Τε Αλμέιδα, πάλι από τη Β' Γαλλίας και εκείνος ερωτηματικών. Εκείνος άρεσαν μου έτσι χαρακτηριστικά του που τα είδα λίγο μου έτσι ένα δυο βίντεος και είδα ότι παίχτης που κάνουμε γύρω για αμυντικογενείς που κάτι πολύ πέμπω το Απολλώνα. Είχαμε έναν κόφτιν υποτίθεται που είναι συγκεντρωμένο στα ανασταλτικά του καθήκοντα. Τόσο συγκεκριμένος είναι έτσι στυλ παίχτης αν και να δείξει και τους για μένα ερωτηματικό. Μα είχε έρθει εκείνος ο νόμπο τον Λάλης ρε. Ο Αρτεάν, έτσι που τον λαλούσαν, αλλά έπαιζε στο... Ναι, έφυγε. Πριν το δούμε, έφτιαξαν. Όχι, ενώ σου πέρσι που λαλείς για το θεωρητικά, είχες το φέρει Gino για την δουλειά, αλλά έπαιζε στο over. Στο τέλος. Δεν κατάλαβα. Τέλος πάντων, αν εκκρίνα ότι έπρεπε να φύγει, ας τον φτιάξω. Αλλά εγώ δεν είδα κάτι στο γήπεδο που να πω «Απαναγία μου το σε καμί» και... Όχι πώς τον υπολογίδα δηλαδή στη θέση του. Το άνθρωπο που εγκόφτης υποτίθεται. Μόνο στο πέρ τον είδαμε λίγο και στο πέρ είδαμε το στα μάτς του προαθλήματος κάποιες. Δηλαδή στα σημαντικά τα παιχνίδια και έπαιζε του κυπέλλου αυτές και τρία μάτς που παίξαμε. Anyway, που ήταν και ο Απολλώνας σε άλλο οχτάρι για μένα, μαζί με ο Χάμπον και θέλει και δεκάρι. Σίγουρα έναν κατάλογο α δεκάρι, μέσα σου πω και έναν κατάλογο β. Επειδή ο Απολλώνας δεν έχει δεκάρι στο όλο σε αυτή τη στιγμή. Εντάξει. Όσο αφορά το κέντρο. Και θέλει, πριν που μιλούσα για εμένα, θέλει άλλο ένα στόπερ ο Απολλώνας. Άρα ως τώρα έχουμε στόπερ, οχτάρι, δεκάρι και δεκάρι καταλόγου β. Ξέρεις πόσες κενές θέσεις έχεις ρε φίλε, κατάλογο α. Ναι, ξέρω, έχω τους γραμμένους. Ο Απολλώνας έχει το λοιπόν έχει Λέουβενμπερκ 1, Βούρος 2, Σάντος 3, Σελεστίν 4, Σμέρχαλ 5, Σεσί 6, Κόλ 7, Διόν 8, Σαγκάλ 9, Μπολί 10, Μάρκες 11, Ντορεγκαράι 12, Κρμέντσικ 13. Με ο Κρμέντσικ ο οποίος μπορεί να αποχωρήσει. Οκ, άρα έχεις 4 θέσεις τώρα. 4 θέσεις. Εγώ να έπιανα για παράδειγμα στόπερ, οχτάριν, δεκάριν και άλλων αυτερών. Ευτερός ποιος έχεις ρε? Έχω τον Σαγκάλ, τον Διόν και τον Πολύ που έπιανε τον Ρασινόν τον πάλι από τη Β' Γαλλίας. Για να είμαι φυτόριο ρε φίλε της Β' Γαλλίας. Θέλεις winger σίγουρα ρε. Εντάξει, έχω 3, ίσως να θέλω άλλον. Εκτός και αφήνω ο Κρμέντσικ και φέρουν άλλον επιθετικό. Βασικά εντάξει, αφήνω ο Κρμέντσικ φκαιρώνει μια θέση οπότε να έχει παραπάνω. Εντάξει, και κάτι άλλο ότι μπορεί να μην τις δημόσουν όλες τις θέσεις του καταλόγου, κάτι τέτοιο μπορεί να κρατήσουν. Τέλος πάντων. Που και μέσα μετά το κέντρο, είπαμε, έφτιαμε τον Διόν που τη Βουλγαρία, την Λοκομοτίβ Πλόφτης, που είναι ομάδα που πιέντζομαι τον Ευάντρο που λαλούσαμε. Ο συγκεκριμένος φαίνεται καλή λύση, φαίνεται εξελίξεως, έκανε πολλά καλή χρονιά πέρσι στη Βουλγαρία. Αν δεν κάνω είχε 10 γκολ, 7 assist, κάτι τέτοιο, καλά νούμερα. Και έρχεται, υποτίθεται για να είναι μια βασική λύση στα δεξιά.
αριστερά έχεις το Σανκάλι, υποτίθεται και τον Μιτσίν που έπιαμε τώρα τον 25χρονο, τον Πολύ, πάλι από τη Β' Γαλλίας. Εντάξει, είχε κλείσει και ο άλλος που σε έστειλα, ο Άξελ Ουρί, δεν ξέρω αν τον είδε, που σου είπα ότι ήταν μοντούτος, ας πούμε. Που εκείνον είναι λίγο καλύτερη κατάσταση το βιογραφικό του τουλάχιστον. Έπαιξαν και πρώτη κατηγορία του Γαλλίας με τη Λάνς, αν δεν κάνω λάθος. Έχει έτσι λίγο παραπάνω παραστάσεις. Και παίζει και δεξιά και αριστερά από ό,τι κατάλαβα, συγκεκριμένος. Αλλά εντάξει, να σου πω κάτι, εγώ θα ξαφνιαστώ να δούμε και αρκετά αριστερά μπροστά το Σμέρχαλ, επειδή φίλε, αρχικά ο Μαλεκίδης για μένα είναι παίχτης που χτυπά την πόρτα της εντεγάδας πλέον στο Απολλωνά με το πώς τέλειωσε τη χρονιά και θα με εκπλήξει ειδικά στα πρώτα παιχνίδια τώρα που χτύπησε ο Τζόσον Διόν που φέραμε για δεξιά, να δούμε κάπως έτσι όπως το είδαμε χτες στο φιλικό που παίξε ο Απολλωνάς με τον εθνικό, που έπαιξε ο Σμέρχαλ προς τα αριστερά και ο Μαλεκίδης αριστερά πίσω. Εντάξει, και μπροστά έχεις τον Μάρκες που τον είχες και τον Ντορεκαράη, που τον Ντορεκαράη είναι μια μεταγραφή κάπως σίγουρη, ένας παίκτης που ξέρουμε, ένας παίκτης που δείξει πολλά πράγματα στη Νέα Σαλαμίνα, ξέρει ο προάθλημα, είναι γκολτσής, διαφορετικά χαρακτηριστικά από Μάρκες, χαρακτηριστικά φάση, κρμέντσικ φάση, έτσι ψηλός, περιοχής, δυνατός κατεβάσματα. Να δείξει ρε φίλε συγκεκριμένος, συγκεκριμένος έχει το μαζί με ο Βούρον, έχουμε ένα αγωνιστική εικόνα και για τους δυο, οπότε μια σίγουρη λύση για μένα που μια χαρά έπιαν και καμάντη, έτσι για δεύτερη επιλογή, επειδή για μένα ο Μάρκες σίγουρα είναι η βασική σου επιλογή και φαίνεται ότι ο προπονητής θέλει να παίζει με δυο στράικερς συγκεκριμένος, παίζει με δεκάρια να δεν κάνω λάθος, ότι μια δεύτερη επιλογή πίσω από ο Μάρκες είναι μια χαρά. Οκ. Άρα περιμένεις ακόμα παίχτες σίγουρα, όπως τα είπαμε. Περιμένεις ακόμα 3-4 μεταγραφές, ρε φίλε, για μένα. Ναι. Περιμένεις σίγουρα 3 καταλόγου Α και άλλο 2, ας πούμε, καταλόγου Β για μένα. Ναι. Εντάξει, σίγουρα τούτο που λαλείς ρε φίλε, στον Απόλλωνα είναι πολλά πιο χλωμόν έτσι το τοπίο, δηλαδή λίγο και οι στόχοι, δεν ξέρω ποιοι είναι για φέτος, ας πούμε, αν είναι να χτίσεις μια ομάδα, αν είναι να διεκδικήσεις το οτιδήποτε. Φίλε, ο στόχος του Απόλλωνα φέτος είναι το ευρωπαϊκό εισιτήριο. Ναι. Τούτο είναι. Δηλαδή, δεν είναι εύκολο πλέον όπως έγιναν τα πράγματα. Όχι, δεν είναι εύκολο, μα γι' αυτό σου λέω ο στόχος. Δηλαδή, οτιδήποτε πούμε παραπάνω για τον Απόλλωνα, να εκτεθούμε, για παράδειγμα. Να δούμε την ομάδα. Πέρσι περιπέξαμε έναν προσωπικά. Έκαναμε να πιστεύω ότι το πράγμα που ζήσαμε πέρσι είναι φαινόμενο. Δεν ξέρω, νομίζω συμφωνείς και εσύ, επειδή που ο Απόλλωνας έδειχνε μια πολλά αισιόδοξη εικόνα, είχε δέρει τον Άρη, είχε δέρει την ΑΕΛ, είχαν κάνει 4-5 νίκες καλές στην αρχή, που εκεί βυθιστεί εν το πλοίο, ήταν να σου πω, δηλαδή δεν ήταν μεγαλύτερη κάθοδο σε ομάδα που ξεκίνησε έτσι ελπιδοφόρα να παίζει τόσο πολλά. Και ξέρω ακόμα λόγο, ρε φίλε, πραγματικά. Εντάξει, γίναν διάφορα πέρσι στα όλα. Τέλος πάντων, εμένα προσωπικά είμαι μεσοφότερον η περσινή χρονιά, οπότε πλέον κάτω πιο μητσιν καλάθι. Μικρόν καλάθι. Βήμα με βήμα, να δούμε τους παίχτες, ξεκινήσει η χρονιά. Σίγουρα είμαστε δίπλα στην ομάδα. Πολλά καλή κίνηση που έκανα, ρε φίλε, πιστεύω πρέπει να κάνουν και άλλες ομάδες. Να την πεις του Μάκη σου Αϊγκάμι, εσύ που είσαι μαγικός. Τούτη με ο σωματείο, ρε φίλε, με τα μέλη, πολλά σωστή κίνηση, κάνουν την και στην Ελλάδα. Φίλε, τουλάχιστον 20 ευρώ χρόνων που κάθε άνθρωπο που θέλει να πιένει μάπαν, επειδή είναι μάπαν που πάνε παραπάνω στην Κύπρο. Τα μπάσκετ, τα βόλεϊ, τα φούτσαλ, έχουμε τα... Είναι πολλά σωστή κίνηση, ρε φίλε, δεν το κατάλαβα, τα χατή. Ρε φίλε, να ενισχυθεί ο σωματείο κάπως, ρε φίλε, τι εννοείς, γιατί όχι. Ναι, εντάξει, να ενισχυθεί ο σωματείο, αλλά εντάξει, καταλάβω τι λαλείς, ρε, διαφωνώ, απλά... Και άλλος ο σκεπτικό μου το λέω. Εσύ πώς μου παραπονέθηκε, να το πω έτσι. Μα δικούς μας τώρα που το έκανα. Ναι, είδα κάποιες άλλες αντιδράσεις και εντωμεταξύ. Εσύ ποτούν το... Έχεις πιο πλάνα ρε φίλε. Αν θέλεις να πιένεις στις γενικές συνελεύσεις του σωματείου πληρώνεις 120 ευρώ, που είσαι
υποτίθεται τακτικό μέλος και πάει και έχεις ψήφο, ξέντος πάει τέλος πάντων, να ασχολήθηκα ποτέ, και αργό μέλος που υποτίθεται στηρίζεις τους με έναν ποσό 20 ευρώ το χρόνο για τα έξω σωματίου, ρε φίλε. Που εντάξει, να μου πεις, οκ, αλλά για παράδειγμα να κάτσουν και κάμουν, για παράδειγμα, αν πέσω στα παιχνίδια του Απόλλωνα, ας πούμε, μες στον χρόνο, να πάσει, ξέρω εγώ, 10.000-12.000 άτομα, ας πούμε. Αν κάνεις τις νεοκάμεις, ρε φίλε, είναι ένα σημαντικό κόμπουλο, δηλαδή 10.000 επί 20, απαραιμά, πιάνουν λίγο το 20 ευρώ, 200.000. Ναι. Που για το σωματείο, και εγώ γνωρίζοντας τα budget που έχω για παράδειγμα το μπάσκετ του Απόλλωνα ή οτιδήποτε, σημαντικά λεφτά και να τους βοηθήσω. Οπότε, επειδή δεν πάμε στα άλλα αθλήματα, τουλάχιστον εκείνοι που πάνε στη μάπα να δίνουν λίγα λεφτά, να μπορούν να επιζήσουν και τα άλλα τμήματα. Λοιπόν, ρε φίλε, τέλος πάντων, επειδή φτάνουμε κοντά σε μια ώρα και να κλείσουμε σιγά σιγά, να μιλήσουμε και έτσι μπαμπαμ για το ευρωπαϊκό παιχνίδι του ΑΠΟΕΛ, μια και ο Απόλλωνας είναι εκεί. Να μπούμε έτσι λίγο μπαμπαμ, λίγες πληροφορίες για την Petro Cup, η ομάδα που παίζουμε η Καρμιώτισσα της Μολδαβίας, ρε φίλε. Από Μολδαβία πλευρές. Το λοιπόν είναι ο κάτοχος του Ντάπολ της περασμένης χρονιάς στη Μολδαβία. Είναι σε εξέλιξη το πρωτάθλημα της Μολδαβίας. Τώρα έχουν παίξει 10 παιχνίδια και πρώτη και ITD. Έχει ρε φίλε, σε παρακαλώ, 31 παιχνίδια ITD, θεωρούν τα σήμερα το πρωί. 31 παιχνίδια ITD. Η τελευταία της ήττα ήταν το Σεπτέμβριο του 23. Ρε άκουα σου πω, επειδή καταλάβαινα που προσπαθείς να κάνεις. Όχι, εγώ δεν προσπαθώ από τίποτε. Να σου εξηγήσω και τα αρνητικά της. Και η χρηματιστηριακή της αξία με βάση το Transfermarkt είναι στα 6,08 εκατομμύρια και έτσι λέω για το context του ΑΠΟΕΛ 14,18. Ενώ έχουμε παραπάνω από τη διπλάσια αντί σε χρηματιστηριακή αξία. Αλλά ναι, τούτα έτσι μπαμπαμ για τον αντίπαλο μας, με τον οποίο θα παίξουμε για το δεύτερο προκριματικό του Champions League. Ένα γλύωρο σχόλιο, ρε φίλε, αν θέλεις να πεις εσύ και να πω και εγώ το δικό μου μετά για την ομάδα που να παίξει το ΑΠΟΕΛ. Φίλε, είναι έχει γλύωρο σχόλιο. Την ομάδα του ΑΠΟΕΛ πρέπει να βγάλει, δεν τίθεται θέμα. Και το ούλα εμένα, εντάξει, και παίζει προφανώς, έχει μια φόρμα η ομάδα, αλλά σίγουρα σε έναν υποδιέστερο πρωτάθλημα που δεν υπάρχει με η Sheriff από ό,τι κατάλαβα πλέον. Δεν θεωρούμε πλέον στα ευρωπαϊκά. Ναι, αλλά κατάλαβες, φαντάζομαι έπαιζε πολλά, επειδή για να έπαιξε Champions League η Sheriff, λογικά είχε ανέβει ο προϋπολογισμός της πιο παγιά, σίγουρα έπιανε τα προαθλήματα κτλ. Τώρα τούτη η ομάδα, εντάξει, δεν ξέρω, κάτι μας έλεγε ο Μουφ προχτές με Γκανέζους επενδυτές και Γκανέζους παίχτες. Από ό,τι μπήκα και είδα και εγώ, το ρόστερ της είναι κυρίως Μολδαβοί και όχι λίγους Γκανέζους που σε έφεραν τούτος ο παρέας ο επενδυτής που είναι Γκάνα. Να δούμε που τα υπερενταριάκια. Και γιατί επέλεξε να τα βάλει σε μολδαβική ομάδα, δηλαδή τρομερός συνδυασμός. Σκέφτου το λίγο. Εντάξει ρε φίλε, για τον ίδιο λόγο που Γκανέζος επενδυτής σε μολδαβική ομάδα. Για τον ίδιο λόγο που επιλέξα Ρώσοι στην Κύπρο, ρε φίλε. Οι Ρώσοι στην Κύπρο είναι άλλο, ρε φίλε. Οι Ρώσοι πάντα υπήρχαν στην Κύπρο. Μα πότε υπήρχαν πάντα Ρώσοι στην Κύπρο, ρε. Ενώ σου τώρα, ρε φίλε, έχει κουβέντες με Ρώσους, business, ιστορίες. Anyway, απ' εμάς για την ομάδα και είστε τώρα τα business και τις Λεμεσού και τις Ρώσους και τις Λαμπορκίνι. Θεωρείς ήταν που πάνε στη Λεμεσό να πιω μια μπύρα και πληρώνουμε 10 ευρώ. Ήταν business που λαλώ. Και τρώει ματσί γρασία ρε πέλε σε να μην τη χαρακτηρίσω. Τέλος πάντων. Φίλε τούτο, πρέπει να περάσεις, αντίθεται θέμα. Να περάσεις, να μπεις ο μίλος του conference, να έχεις την ασφάλεια και μετά που ζάμε και ό,τι κάνεις. Συμφωνώ μαζί σου και θεωρητικά είναι μια ομάδα που το ΑΠΟΕΛ είναι ανώτερο ρε φίλε. Δεν μπορεί να σκεφτεί το ΑΠΟΕΛ, δεν μπορεί να βάλει μες στο νου του ΑΠΟΕΛ ότι θα είσαι στους μέλους του conference. Γίνεται. Δεν ξέρω αν δεν το καταλάβες, αλλά γίνεται να μένεις. Εντάξει, δεν είπα ότι γίνεται. Αλλά σίγουρα πρέπει να
Σίγουρα θεωρητικά την ομάδα πρέπει να περάσεις. Απλά οι εξετάσεις που έκανα στην αρχή για να εξηγήσω ότι και τούτη είναι μια ομάδα που έρχεται, ξέρω εγώ, με οποιαδήποτε φορμά, γιατί καταλαβαίνω ότι οτιδήποτε έστρεψε το πρωτάθλημα του και συμφωνώ, ας πούμε. Παρ' όλα αυτά, κατάφερε να βγάλει μια ομάδα τώρα από το Καζακστάν, η οποία και εκείνη, αν το ΑΠΟΕΛ θα έπρεπε να τη βγάλει αν περνούσε. Αλλά και εκείνη είχε αρκετά πιο μεγάλη χρηματιστηριακή αξία από εκείνη. Συν οποιασδήποτε συνεχόμενες τις νίκες διούν της έναν boost, ας πούμε, στην ψυχολογία. Σημαίνει ότι η ομάδα σε καλών ποδοσφαιρικών τέλος το ποδοσφαιρική διάστημα, ας πούμε, περίοδο, δηλαδή πάνε καλά σε εκείνα που έχουν να κάνουν, αλλά τώρα, εντάξει ρε φίλε, άλλα πράγματα η Ευρώπη, πιο μεγάλη ομάδα του ΑΠΟΕΛ, πιο εμπειρή ομάδα του ΑΠΟΕΛ σίγουρα, πιο καλή ομάδα του ΑΠΟΕΛ, με παραπάνω κόσμο και πρέπει οπωσδήποτε να τους βγάλουμε. Και όπως είπε και εσύ μετά... Προσθέτει έναν βαθμό δυσκολίας ότι το δεύτερο παιχνίδι είναι μες στη Μολδαβία, χωρίς να σημαίνει κάτι. Μπορεί το ΑΠΟΕΛ να πιάει προβάδισμα πρόκρισης που πρώτο παιχνίδι είναι καλό. Πρέπει να πάει να δει 2-0, ας πούμε. Αλλά εντάξει, προτιμάς να είναι το δεύτερο έσω σου. Σωστά. Ναι, γενικά προτιμούμε το έτσι. Είδαμε πολλές ανατροπές να γίνησκονται έτσι, ενώ με το δεύτερο παιχνίδι μες στο Γασιπί. Αλλά εντάξει ρε φίλε, θεωρώ ότι είναι ομάδα η οποία κανονικά δεν πρέπει να μας δυσκολέψει, αλλά που την άλλη είναι και ομάδα που να πάμε και να νομίζει ο κόσμος ότι ας πρέπει να πάμε και να τις βάλουμε και ως πλύνουμε, να σου το πω έτσι. Θεωρώ ότι να υπάρχει ένας βαθμός δυσκολίας, αλλά αν είναι ένα σοβαρό ΑΠΟΕΛ, πρέπει να περάσει. Είναι θέμα. Φίλε, τούτον ισχύει όμως και τις άλλες ευρωπαϊκές ομάδες που έχουμε τώρα, την Πάφον και την Ομόνια, που παίζουν με τη Ζαλκύρης και την Τορπέτο, τα πιλαλούν. Και εκείνες θεωρώ ότι είναι ομάδες που πρέπει να περάσουν, δηλαδή, που είναι παρόμοιες δυναμικές ομάδες με τούτην, ας πούμε. Ξέρω σίγουρα για την ομάδα που παίζει η Ομόνια, αν είμαι σίγουρος για τις Ζαλκύρης της Πάφου, ότι είναι μέσω του πρωταθλήματος και εκείνοι και ότι και εκείνοι ψιλοπάνε καλά. Οπότε τα ίδια ισχύουν και για τούτες τις ομάδες. Τσακάρε λίγο για τις Ζαλκύρης, ρε κότσο, αν παίζει το πρωτάθλημα σαν σε εξέλιξη. Στην Γεωργία νομίζω έτσι είναι. Οι Ζαλκύρης τώρα είναι... Και στις Ζαλκύρης παίζει το πρωτάθλημα, ναι. Και πού είναι? Οι Ζαλκύρης είναι πρώτη. Οκ. Εντάξει, είναι αντιπάλος της Πάφου τούτη. Είναι αντιπάλος της Πάφου. Και τούτο να πούμε ρε φίλε ότι πάντα επαναλαμβάνω. Δεν παίζει ρόλο, όχι, παίζει μάλλον ρόλο η δυναμικότητα του πρωταθλήματος, αλλά είναι τεράστιο συν για τις ομάδες οι οποίες είναι εν μέσω της χρονιάς. Δηλαδή... Μα είδαμε το και με την Πάφο ρε φίλε τα πρώτα παιχνίδια και τον που σου λάλλω. Να σου πω που το είδαμε βασικά. Πήγε στο πρώτο παιχνίδι και είδαμε το. Ελάλλου σου εγώ μετά το πρώτο παιχνίδι είναι ότι η Πάφος δεν ήταν για να φάει 3 και επειδή δεν το είδες εσύ, λες μου μα δεν τέλος γίνεται να μην ήταν για να φάει 3 και να φάει 3. Η Πάφος ρε φίλε έκαμε παιδικά λάθη στο πρώτο παιχνίδι. Δηλαδή ήταν έναν ισορροπημένο παιχνίδι που αν δεν ήταν η κότσινη δεν μπορεί να ισοφαρίσει η Πάφος που λέει όλος. Έφαγε 3 η Πάφος και πήγε μετά. Έκαμε άλλη μαλακία, κότσινη, που εντάξει, για σένα είναι επειδή είσαι γνωστός φιλοπάφητος. Για μένα ήταν κότσινη, ρε φίλε, είπα εδώ. Εντάξει. Είσαι γνωστός φιλοπάφητος μετά τη συμμαχία που κάνατε πέρσι με την Πάφο, που σεράτε 4 φορές, αν είναι δυνατόν. Μετά δεν θα επαναλάβω. Τιμώρησαν τους ο Θεός, μαλακά. Δεν θα επαναλάβω την κουβέντα, τη χρονιά του Άρη που έπιαν το πράθυμα. Ότι έδερε σε ρε φίλε, ήρθαν τίσους ρε φίλε και χάρηκα το ρε φίλε, χάρηκα το και αμένα φάνε να στήσουν. 4 φορές που σε έδερε ο Άρης με κατεβασμένα τα παντελόνια τη χρονιά που έπιαν. Άλλον εγώ ρε φίλε, άλλον εγώ. Τέλος πάντων, εντάξει. Θεωρώ ότι ήμουν στο επίπεδο της Πάφου πέρσι. Ο Απόλλωνας προπερσιά στο επίπεδο της Πάφου πέρσι. Και ο Άρης στο επίπεδο του... Ο Άρης είναι πολύ καλύτερος. Γι' αυτό δικαιολογεί με έδερε 4 φορές. Έχει μεγαλύτερο gap μεταξύ με έναν και του Άρη παρά σε έναν και της Πάφου πέρσι, που θα στούν πιο κοντά υποτίθεται αγωνιστικά. Τέλος πάντων. Είδαμε τα καμένα, φάση είναι 8 να στήσουν. Τέλος πάντων. Δεν μπορώ. Α, ναι. Αν είδες... Τα που πες. Ολοκλήρως τις σκέψεις σου λαλό και περάσαμε την ώρα. Ναι, ναι. Αν είδες... Γυρίσαν τους το με 10 παίχτες, ρε. Δηλαδή έφεραν κότσινη Πάφος
Εντάξει, Εφάν το φίλε, και έβαλαν ήρθαν και μετά ρε φίλε, εν τόν που πάνε για την ετοιμότητα. Και αμέ φάνηκε η ετοιμότητα ρε φίλε. Και αμέ μετά η Πάφος έπαιξεν τα. Τσίνον ήταν. Έκαμε τσίν το boost και αμέ, τσίν το παυτό, πίεσεν τους και μετά καταρρεύσα. Δηλαδή, κάμαν τους φάσεις συνέχεια, μπορεί να φάει και παραπάνω από 5 η Πάφος. Ναι. Οπότε εντάξει. Σίγουρα παίζει ρόλο. 100% Αλλά και πάλι η Elfsborg δεν είναι καμιά ομαδάρα. Δεν νομίζεις. Ήταν λίγο ήταν ομαδάρα, αλλά στο επίπεδο της Πάφου μπορεί και είναι καλύτερη. Ναι, στο επίπεδο της Πάφου. Ενώ ήταν και να τους κάνει με 8-2. Σίγουρα το 8-2 ναι, και λέω, αλλά... Είναι προσβλητικό ρε φίλε. Ναι. Το λοιπόν τούτα πάνω κάτω ρε φίλε, έχουμε τίποτε άλλο. Για την Ομόνια είπαμε, θα παίξουμε τους Γεωργιανούς. Ναι, ναι. Και εντάξει, να είμαστε τα μέτα σχολιάζουμε. Ναι, δεν μπορούμε να πούμε κάτι παραπάνω. Η Ομόνια εντάξει, ο Γίνει έδειξε ότι έκανε κάποιες κινήσεις, να ζούμε στο ύπεδο και να είμαστε τα όλη τη χρονιά να τα αλαλούμε που να έχουμε και λίγο εικόνα για τους παίχτες. Ναι. Τέλος πάντων ρε φίλε, να δούμε τώρα τα παιχνίδια για άλλη εβδομάδα, αν έχουμε μάτς και να είμαστε τα να τα σχολιάζουμε. Την Τρίτη όλοι στο γήπεδο να πούμε, θα τα περιπέξιματα από τον κότσο ότι 2 χρόνια πάμε να πάω επιτελούς. Είπαμε να έρθεις και εσύ ρε κότσο. Όχι. Είπα σου να έρθεις εσύ να δούμε. Έθελες να μου κάνεις το... Να πάμε μάπα να δούμε να κοντήσουμε το ΑΠΟΕΛ και ελπίζουμε να έχουμε έτσι μια μεγάλη νίκη να μας δώσει και έναν boost για τον επαναληπτικό. Έχω χρονοπαδικά τα μέρα φίλε να πω και εγώ έτσι μερικά λόγια από καρδιάς, έχω χρονοπαδικά. Αν και χρόνια ο παδός της Σερίφ, εγώ με τις πορείες που κάνουμε στο Champions League και τα λοιπά, στηρίζω την Πεντρογκούπ, πλοέστη, να μπουν λαλού, για το καλό του μολοταδικού ποδοσφαίρου, τίποτε άλλο. Εντάξει ρε. Εν ευκεί ακόμα σελίδα, δεν είδα ακόμα σελίδα, αλλά εντάξει, όπου να σε να ευκεί η σελίδα, όταν το παδί, να μπουν το όνομα της Πετρογκούπ, φίλαθλο, σύνδεσμος, να μπουν εκεί πριν ο παδό. Κάτι που κάνετε εσείς, ρε, εσείς παγάμε. Ναι, εμείς παγάμε. Τέλος πάντων, ρε φίλε. Είπαμε τα καλά. Εδώ θα είμαστε να αναλύσουμε το ραντεβού μας την επόμενη εβδομάδα με σχολιασμό των παιχνιδιών. Έγινε ρε φίλε. Έγινε ρε φίλε. Bye bye.